εντάξει το άλλο βίντεο. Μην νομίζετε στον οδηγό θα κάνει μάτι. Να πάψε. Πάρατε και πηγαίνετε στη κάμαρα της κυρίας Λιβάνου. Όπο ένας πω. Όπο κι άλλος πω. Όπο κάτι. Έχει τη βλακεία. Πραγματικά είναι κόρυφος καλύβι. Το μόνο της Ελλάδος. Είσαι μια πουτάνα, είσαι μια βλαμμένη. Αυτή η βλακεία βρήκα τώρα να βάλουνε. Δεν μπορούσα να το βάλω στο τέλος αυτό. Τώρα να το κάνω πιο γρήγορα γίνεται να το δούμε τη χοντρή να γελάει. Έτσι θα δεις. Πρέπει να δούμε και αυτό με το ψάρι που έπρεπε στην Πού! Έλα ξέρω. Κάτσε να κλείσω λίγο την κάμερα για λίγη ώρα. Έλα. Κλείνουμε λίγο την κάμερα για κάτι βλακίες. Έλα, ωραία. Στη μισή συμμετοχή η χοντρή να κερδίσει την εταιρεία. Για €1. Δεν πρέπει το έχω ξανακάνει. Προσπαθούμε να τραβήξουμε. Πάρ' το μέσα. Προσπαθούμε να τραβήξουμε λίγο τη χοντρή. Νίκο, γιατί τους έδωσες το κινητό. Μου χάρη στο βίντεο. Ένα βίντεο. Ένα βίντεο θέλουμε μόνο και το κλείσουμε. Τι χοντρή το μπορούμε να κάνουμε βίντεο ή όχι. Τι χοντρή μπορούμε να την κάνουμε. Είναι αστείο. Σήκω τι είναι τώρα. Σε λένε μαλάκα. Σε λένε πουτάνα. Μια μαλάκα. Κάτω μια σκατούλα. Ένα σκατό. Ωραία, επιτέλους, τελείωσε. Ωχ, η χοντρή τώρα. Όχι, η ψάλη της είναι η πρώτη που έπεφτε. Τιν τιν. Μ' αρέσεις πολύ, Στάθη μου. Είσαι πολύ ωραίο αγόρι. Στάθη μου. Ξέρεις, έχω μια αδυναμία, Στάθη, να τα αγοράκια σαν εσένα. Αν δεν μπορώ να λύσω. Και έχω χάσει πολλές ευκαιρίες. Όταν πίνω, σκηνομάζω δεν θέλω. Τσιν, τσιν, τσιν. Δεν φταίω όμως σε τίποτα. Σ' αγαπάω, Στάθη μου. Όχι, Χριστίνα. Σ' αγαπάω. Χριστίνα. Σ' αγαπάω. Σας παρακαλώ, ψεύτε. Έχει κι άλλο, δεν έχει μόνο. Κάτσε κάτω, τι αν επιθυμείτε κι ανοησίες μου κοπανάς. Δεν το λέω γιατί αυτό το κάτσε δεν μου το λες με πολύ όρεξη. Ρε κάτσε κάτω κι άσε. Η διευθύντρια είναι χοντρή. Σε άλλη φάση, στο αλλού. Με τον Τζόνι. Τρέλο. Με τον Τζοκλάνι. Κι εγώ. Τι κάνει ο Στάθης. Αυτός την Κλάνι. έπεσε για τα καλά. Τι θα το κάνετε εκεί που είναι. Του έπεσε άγρια η διευθύντρια. Είναι ωραία κοπέλα. Δεν ξέρω, αλλά μάλλον πρέπει να είναι γιατί ο Στάθης μας είναι πολύ δύσκολο. Θες να πεις πως πάει με τσέπης εμένα, παιδί μου, εσύ η καψούρα του η ατελείωτη. Αλλά του βγήκες και πολύ κόντρα, αδερφούλα μου. Και το έχασε το παιχνίδι. Δεν νομίζω. Εσύ του κρατάς πόδα. Έτσι να κουνήσεις λιγάκι το δαχτυλάκι σου, το ξαναφέρνεις κοντά σου. Εγώ μονάχα που τον έχασα για πάντα. Δεν του έχεις κάνει και κανένα γυμνάσιο.
γυμνάσιο. Τι γυμνάσιο και λύκειο μου λες? Βέβαια, τρέξει από πίσω του σαν θύμα. Για κάνε πως δεν γυρίσει να το κοιτάξει. Τι να Για δείχνει σε εκεί δείχνει πίσω. κανέναν άλλον στα σου και μου. Παίξ' τον ένα κόντρα παραμύθι και τότε σου λέω. Και πού να τον ευρώ τον άλλον? Έλα μωρέ, τόσα παιδιά υπάρχουν. Να, ορίστε για να. Ποιος Μαλάκης? Αυτός που μιλάει με τον Σωκράτη? Μα αυτός είναι με μας. Δεν έχει σημασία, είναι νόστιμος. Ο Χνέτος, Θεόλη μου, τρέχουμε. Τρέχα γρήγορα στο Γιαννάκη. Τρέχομαι, βρέχα. Έλα θα βάλω σου πω κάτι. Κάνε μου τη χάρη, αγκάλιασέ με. Τρέχεις τα καλά καταμένα. Σε παρακαλώ, κάνε μου αυτή τη χάρη, αγκάλιασέ με σπίτι. Σιγά, σιγά πουλάκι, μας τρέχει ο κόσμος, σιγά. Σιγά, αυτό είναι χωριούς. Ο Ανακαθιστόπανε μου χάλασες την παράσταση. Παράσταση έπαιζες και δεν μου το εξήγησες. Έλα να την παίξουμε μαζί τότε, άντε. Τώρα παίξ' την μόνος σου. Το βλάκα μου τα χάλασε. Δεν πειράζει, τσίπησε. Αν δεν τσιπούσε δεν θα μίλαγε. Εσύ εντάξει, εγώ τώρα τι κάνω. Αχ, μην παραπονιέσαι κι εσύ το έχεις σίγουρο. Το Στάθη, αν ποιον άλλονε. Δηλαδή τι λες, να πάω να τον βρω? Εγώ απορώ γιατί είσαι ακόμα εδώ. Εδώ. Αυτή η πουτάνα στην όμως στα αρχίδια. Τσαμπέκα, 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 λαλά. Στο παρελθόν, δηλαδή τώρα είσαι πεθαμένη. Και με ποιον? Αυτή είναι γυναίκα, όμως άντρα. Εσύ Αλέξη, έλα. Τι έχει απλωθεί κάτω στην αμμουδιά ρε. Εσύ δεν είσαι τώρα για τέτοια. Γιατί δεν είμαι? Γιατί εσύ έχεις την κυρία Χριστίνα. Αν δεν ξέρω το τέρμα η κυρία Χριστίνα. Να. Άντε πάνω, το ξέρεις. Γιατί? Γιατί εγώ δεν μπορώ να κάνω τον αγαπητικό σε πλουτόσα. Επειδή είναι παχιά. Όχι επειδή είναι παχιά, γιατί το έτσι μου δεν είναι για να κάνω τον αγαπητικό. Άλλωστε εγώ είμαι ταγμένος στην κίτσα. Δηλαδή εδώ που τα λέμε είσαι ψιλοκαψούρης. Όχι ψιλό, χοντρό καψούρης. Λέτε γιατί έχω καταπιεί μισό κιλό καψουρόσκονη. Αυτό δεν σε γουστάρω. Λοιπόν, δεν μ' αρέσει. Ναι. Πάμε για την πισίνα. Πήγαμε. Θα λιζάρεις. Όχι, εγώ έχω να επιθεωρήσω μερικούς. Ωστόσο όμως θα σε συνοδεύσω. Σκοντά αυτή, πάλι. Αν λένε το χέρι, εγώ να σου πω το πόδι. Δεν μου λέτε. Τι θα γίνει με εσάς κύριε Στάθη? Αμάν, η κίτσα. Δεν είναι δυνατόν. Γιατί δεν είναι δυνατόν? Τέτοια κόμενα και δεν το ήξερα. Έτσι είναι. Ό,τι έχουμε δεν το εκτιμάμε. Τη κίτσα. Κοίτα πως μεγάλη η κίτσα. Ολόκληρος κορίτσαρος η κίτσα. Τι κάνεις εκεί? Τι είπατε? Άστα τα, εσύ δεν έχεις ανάγκη. Εσύ έχεις ένα σωρό γυναίκες. Τις βάζεις. Εγώ το δίνω του ψάλτη. Μιλάς για μου τη μπικλέτα μου και την ψυχή μου την κλέψανε. Αλλά δεν το πιάσω αυτό που μου έκλεψα να το σκίσω. Θα σου πάρει τώρα άλλη κυραδιευθύντρια. Δεν υπάρχει πλέον κυρία Διευθύντρια. Πώς δεν υπάρχει? Τώρα υπάρχει μία, μόνο μία. Η κίτσα τρισόγων. Η κίτσα. Κατάλαβες.
ακόμα η ταινία, είναι 5 λεπτό. Λίγο. Δεν φαίνεται τι είναι. Ρίξε κάτι πάνω σου, ρε παιδάκι μου. Κυκλοφορούν ετράκι. Σταθάκι μου, βασικά να πούμε όπως βλέπεις οι αδερφούλες να πάμε σε γέρμα, κατσιγλέτα και αυτό. Θέλεις να πεις τη Στάθη? Βασικά θα να πω, εντάξει, ότι έγινε. Έχω 522 MB. Και λέει να το αποχωρήσω. Το έχω κάνει μόνο τόσο λίγα GB. Οκ. Τη μοτοσυκλέτα Τι έκανα. χρειάζεται. Bytes. Θα είναι bytes. Τις επιστροφές δεν δεχόμαστε. Επιστρέφουμε. Στάθη, σ' αγαπάω. Σ' αγαπάω πολύ. Σταμάτα λες ώρα που είναι. Και με το παιδάκι με θα με ξεκάνεις. Θα μου χαλάσεις και το εργαλείο. Ποιος σου μίλησε για εργαλείο? Έχεις δίκιο. Πήγα να σου κάνω το δικό μου εργαλείο. Εσύ πες το λεπτό κύριο μου. Εγώ από σένα ζητάω μόνο λίγη στοργή. Εγώ δεν πλέσκαμος έχω που να δώσω τη στοργή μου. Είναι πολύ καψούρης, 15.000 βαθμούς της κλίματος που γίνεται. Πολύ καψούρης το λάδι. Στα ημέρα. Άμα θέλεις κράτησέ με στην ώρα. Άμα θέλεις διώξε με. Στάθη, είσαι πολύ dobro παιδί. Στη σημερινή μέσα πολύ τους στόχους του. Όχι, Στάθη. Και για να σου αποδείξω ότι κανένας δεν κάνει με το να είναι εντάξει, από αύριο αναλαμβάνεις τη διεύθυνση στο ρεστοράν. Αλήθεια, Χριστίνα μου. Είσαι ψυχούλα, Χριστίνα. Είσαι ψυχάρα, Χριστίνα. Σ' αγαπάω, Χριστίνα. Πάω να το πω στην κίτσα, Χριστίνα.